Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν έτσι που θα πάω στη μέση του δρόμου τώρα, για να με βλέπουν και περισσότεροι αφενός, αφετέρου για να αλλάζει ο κόσμος, δεν πρέπει να είναι και τα αυτοκίνητα. Λοιπόν, χαιρόμαστε πολύ που είστε εδώ. Αυτό το πάρτι ξεκινά αυτή τη στιγμή και θα μας ακούσει όλοι το Λεμαΐδα! Θέλω μόνο και μέσα, μ' ακούτε μέσα! Μέσα μ' ακούτε! Ωραία, θέλω μόνο οι άντρες όταν πω με το 3 να φωνάξουν dust και μόνο οι γυναίκες με το 3 να φωνάξουν cream. Dust and cream. Εντάξει, για να δούμε ποιος έχει τη δυνατότερη φωνή. Λοιπόν, με το 3 μόνο οι άντρες dust. 1, 2, 3! Οι γυναίκες and cream. 1, 2, 3! Καταλάβατε γιατί σας πανεκολο πέρατε στη μουρμούρα, Λοιπόν, πάμε λίγο να πάρουμε το όνομα μας πίσω οι άντρες. Θέλω dust οι άντρες πολύ δυνατά μέσα και έξω. Το έχουμε? 1, 2, 3! Γυναίκες, 1, 2, 3! Εντάξει. Ερώτηση τώρα, εσείς είστε με τους μαχητές ή με τους διασύμβους? Τι θα γίνει σήμερα? Λοιπόν, όσο ετοιμάζεται η ειρήνη μας, θέλω να σας πω για αυτή την παρέα που λέγεται Dust and Cream και είναι και εδώ στην Πτολεμαΐδα με μεγάλη μας χαρά και μεγάλη μας τιμή. Μια παρέα νέων ανθρώπων βλέπουμε εδώ, είναι ανάμεσά σας κάποιοι να ξέρετε, τους γνωρίζετε άλλωστε. Άνθρωποι οι οποίοι είπαν ότι δεν θα φύγουμε στο εξωτερικό. Η παρέα του Dust and Cream ξεκίνησε από τη Θεσσαλονίκη. Είναι παιδιά που τελείωσαν κυρίως το χημικό, αλλά και άλλες σχολές του Πανεπιστημίου του Αριστοτελείου, αλλά